Είμαστε εδώ σήμερα και θα παίξουμε Racer vs Police AI. Πάμε, Σπύρο. Ναι. Να το αρχίσω. Για να δούμε τι θα είμαστε. Εγώ είμαι πολύ. Εγώ είμαι Racer. Πρέπει να με πιάσεις. Ρε, έχω 67% χωρίς πλάκα, ρε. Πού, μπαταρία? Όχι, ρε, έχω 67%. Μου έδειχνε 67% που έχω. Δείχνει κάτω από εκεί που είστε. Ωχ, μια αστυνομία εδώ. Dispatch, my vehicle shut down. I'll have to bail out of the chase. We're going off-road. Εγώ το... Α, τράκαρα. Γιατί πού είσαι? Ήμουν ακριβώς πίσω σου. Οκ. Παιδιά, έρχεται η αστυνομία. Εδώ κάτω λέει πόσο μπορώ να ξεφύγω και πόσο με έχουν πιάσει. Αυτό θα αρχίσει να ανεβαίνει. Γιατί αρχίζουν και με πιάνουν. Να το σου Σπύρος. Παιδιά! Πέθανα. Πήγα level 2. Level 20. Τούνις. Με ξανάριξες κάτω και με ρίχνει ρε κάτω αυτός ο αστυνομικός. Να του δώσω μπουνιά, να του δώσω ρε. Αυτός θέλει. Θα του κάνουμε μήνυση. Ναι, μήνυση. Κάτσε, έρχομαι να σε ελευθέρωσω. Άνοιξε μου. Σου άνοιξε. Δεν μου άνοιξες. Άνοιξε μου τώρα. Έλα ρε Φέλε, γιατί δεν είναι... Α, ανοίγει. Φέλε, ποιος είναι ο Φέλε? Ποιος είναι ο Φέλε ρε, τι λες? Φίλε είπα. Όχι, είπες Φέλε. Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια. Ο Σπύρος είπε Φίλε ή Φέλε. Όχι. Ου, είσαι Racer, εγώ είμαι αστυνομικός και εμένα 67% ήτανε. 6-7. Το είπα. Στο είπα. Μου το είπες. Καλά, μην φανταστείτε παιδιά, πάλι ο Άγγελος και σε αυτό το παιχνίδι είναι προήλας. Εγώ εχθές το έπαιξα για πρώτη φορά. Ναι, όπως είχαμε παίξει και το Tactical SWAT Simulator. Παιδιά, να πάτε να το δείτε αυτό το βίντεο, ήταν πολύ ωραίο. Στην μεταξύ, άμα σας αρέσουν τα βιντεάκια που κάνουμε, να πατήσετε σας παρακαλούμε ένα like και ένα subscribe. Ναι, και αυτό είναι ένα κανάλι που έχουμε μαζί με το Σπύρο. Έχουμε και εμείς κανάλια δικά μας τελείως. Το δικό μου λέγεται Void Pavla S4W και το Σπύρο λέγεται Σπύρος 2016. Να πάτε να κάνετε εγγραφή και σε αυτά τα κανάλια. Παπάκι Σπύρος 2016. Είναι όταν το γράφεις κάτω. Χρειάζεται και αυτό, αλλιώς δεν θα... Χρειάζεται και αυτό, αλλιώς όταν δεν το θέλει. γράφεις, στο search bar, δεν χρειάζεται να το βάλεις όταν το ψάχνεις. Μόνο να το γράφεις σε σχόλια και σε τέτοια το θέλει. Πού είσαι ρε φίλε, δεν σε μιλήσω. Εδώ είμαι. Πού είσαι. Ωχ, τρακάρι ρε. Νόμιζα ότι ήμουν εγώ αστυνομικός, το ξέχασα. Αυτοί τι κάνουν εδώ πέρα? Δεν ξέρω. Πρέπει να τους πατήσεις. Bikers, you need to clear the road immediately. Be advised, a roadblock has been set up ahead. Oh, that was a big collision. Τράκαρα. Όχι. Air unit in position. Όχι, δεν με πιάσουν, με πιάσανε. Χαχα. I need more backup Παιδιά, now. τον πιάσαμε Can't το let the suspect get Σπύρο. away. Όχι ρε φίλε, τα είχα πάει τόσο καλά. Και νόμιζα ότι ήμουν και αστυνομικός. Ναι. Θα του κάνω μήνυση αυτού, ναι. Και καλά θα το κάνεις. Και εσένα και εμένα με βάρσε.
Ναι ρε, δεν το μπορώ, θα του δώσω γωνιά. Έλα να με ελευθερώσεις τώρα. Όχι. Εγώ σε ελευθέρωσα, Δεν αδικία. πειράζει, δεν είμαστε ίδιες. Ποτέ δεν θα σε ελευθερώσω. Come on. Παιδιά, μην νομίζω ότι αυτή ήταν η κλονιά, απλά ήταν το στόμα μου. What you got? Feeling good and never but. Άφηξε, τελείωσε. Εγώ να πατήλακι στη του έλφινε. Ου, είμαι Είμαι ρέισερ. πολύ. Είσαι ρέισερ. Είμαι πολύ. Είμαι ρέισερ. Είμαι 67%. Κανονικά 66 All δεν All units be έπρεπε να advised. είσαι. I'm approaching a dangerous 66 street racer. Όχι, είναι χρονών 67. είσαι. Είσαι 66 χρονών, Είσαι- σε ένα χρόνο θα γίνεις 67, 67. 6-7, please, 6-7. I'm still looking for the racer. Προφεσόρα, κοίτα μέσα. Βίντσι, my Βίντσι. Πίσω σου είμαι. Με εκείνη. Το ξέρω. Άντε πάρτα. There's the suspect. Visual contact has been established. Έχω βάλει μόνο εσύ να είσαι, δηλαδή να είμαστε και δύο εναντίον, να μην υπάρχουν άλλοι ψεύτες. Ρε, είμαι πίσω σου. Δεν είμαι, εγώ σε κυνηγάω. Κανονικά εσύ πρέπει να με κυνηγάς. Oh, that was a big collision. Γιατί έχεις βγάλει τα Can we AI. have more units on the Έτσι, για να suspect? είναι Let's get πιο more ωραία να serious. είμαστε μόνοι μας. Ωχ, κόλλησα. We've blocked some roads. Try to bring the racer nearby. Box the car in. Don't let the driver take off. Παιδιά, δεν πρέπει να με πιάσει ο Σπύρος. Dispatch the suspect. Άμα σε just πιάσω, crashed. νίκησα. Ποτέ όμως δεν It's θα causing too much νικήσεις. destruction in the city. Άμα όμως νικήσω, τι κάνω. Yeah! Τι ήταν αυτό. Hello, adios amigos. Έχουν λακκούβες. Τι βάση. We can coordinate with ground units. Ουράμπα. Dispatch, I'm gonna need some more backup. Suspect is still running. Υπάρχουν Dispatch, the λακκούβες. suspect jumped off a Όχι, ramp. γιατί. Γιατί να από εδώ γύρισε. Τι να ξέρω. Dispatch, the Ρε, suspect αυτούς just πρέπει να crashed. τους σκοτώσεις. Α, εγώ τους... Α, όχι, εγώ πρέπει να τους σκοτώσω. Τι να είναι. Κοίτα εδώ, ρε. Running out of time. Να σε είδα να περνάς το χάρτη The πάνω. suspect went off the road. Δεξιά. Yeah! Blocked some roads. Try to bring the racer nearby. Dispatch, the suspect just crashed. Ρε. Παίζω και υπολογιστή All τρομάρω. units be advised. The driver's vehicle is heavily damaged. Level up. Έκανα level up. Γιατί πάθω level έχει. Κερδίζω, είσαι loser. Oh yes. Ωραία. Ωραία φυλάκιος. What? Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και